Συνδεόμαστε με τον απεσταλμένο του Αντένα στο Ισραήλ, Νικόλα Βαφιάδη, που θα μας μεταφέρει τώρα όλα τα νεότερα από το πολεμικό μέτωπο. Νικόλα, φτάσατε στην πόλη Ασκελών, όπου η κατάσταση είναι έκρηθμη αυτή την ώρα. Είμαστε νότια της Ασκελών. Πάνω από το κεφάλι μου αυτή την ώρα σκάνε τροχιοδεικτικά. Βρίσκεται σε εξέλιξη Ισραηλινή επιχείρηση. Όλη την τελευταία ώρα ακούγαμε αεροσκάφη F-16. Τώρα είναι πάνω από το κεφάλι μας κυριολεκτικά. Ακούμε εκρήξεις. Ο Βασίλης ο Ρόζος θα σας δείξει την εικόνα. Βλέπετε λοιπόν, είμαστε από σήμερα Νίκο, έχουμε μπει σε μια νέα φάση πολέμου, ενώ οι εκρήξεις συνεχίζονται εδώ στην περιοχή που βρισκόμαστε. Είμαστε, να εξηγήσω, νότια της Ασκελών, κοντά βέβαια στην πρώτη γραμμή του πυρός, εδώ που οι Ισραηλινοί επιχειρούν πλέον να επιβάλλουν αυτό που, όπως είπε ο κύριος Μπενιαμίν Νετανιάχου, ο πρωθυπουργός του Ισραήλ, θα αλλάξει τη Μέση Ανατολή. Κάτι γίνεται από εκεί. Ο οπερατέρ του Αντένα, Βασίλης Ρόζος, κατέγραψε σε παγκόσμια αποκλειστικότητα τον τρόπο με τον οποίο χειρίζονται οι Ισραηλινοί τους ύποπτους μαχητές της Χαμάς. Με φωνές και πυροβολισμούς τους αναγκάζουν να πέσουν στο έδαφος. Γειτονικά μπλόκα κάνουν αισθητή την παρουσία τους πυροβολώντας τον αέρα. Τους αναγκάζουν να αφαιρέσουν σταδιακά όλα τους τα ρούχα για να βεβαιωθούν ότι δεν είναι ζωσμένοι με εκρηκτικά, τηρώντας κατά τη διαδικασία αποστάσεις ασφαλείας. Όταν κυριολεκτικά ξεγυμνώσουν τους ύποπτους μαχητές της Χαμάς και αφού βεβαιωθούν ότι δεν αποτελούν πλέον κίνδυνο, τους συλλαμβάνουν. Όλα αυτά εξελίσσονται την ώρα που η Χαμάς εκτοξεύει ρουκέτες εναντίον των Ισραηλινών πόλεων, προκαλώντας την άμεση ενεργοποίηση του θεωρητικά αδιαπέραστου αντιαεροπορικού συστήματος Σιδηρούς Στόλος. Το συνεργείο του Αντένα βρέθηκε κυριολεκτικά δίπλα στο σημείο εκτόξευσης αντιαεροπορικού πυράβλου που αναχέτησε ρουκέτα της Χαμάς, ενώ ταυτόχρονα τροχιοδεικτικά και άλλοι πύραυλοι εκτοξεύονταν από πολλαπλά σημεία. Να φορέσει το κράνος σου, πυροβολούνε, Βασίλη. Οι σιρήνες ακούγονται διαρκώς εδώ στην Ασκελών, ενώ βλέπουμε πάλι αντιαεροπορικά πυρά να υψώνονται στον ουρανό για να εξουδετερώσουν τις διαρκείς ρήψεις πυράβλων της Χαμάς. Οι εκρήξεις συγκλονίζουν την πόλη της Ασκελών. Γυναίκες με παιδιά τρέχουν στους δρόμους, ο κόσμος πηγαίνει στα καταφύγια. Είναι μια καθημερινή κατάσταση που ζουν εδώ οι κάτοικοι της Ασκελών. Η συγκεκριμένη επίθεση έχει αντιμετωπιστεί από πολλά αντιαεροπορικά πυρά, που σημαίνει ότι ήταν μαζική επίθεση ρουκετών, ενώ στο βάθος βλέπουμε να υψώνονται καπνοί. Η κατάσταση είναι δραματική εδώ στην Ασκελών. Παρ' όλα αυτά οι κάτοικοι δεν το βάζουν κάτω, τρέχουν στα καταφύγια όταν ακούγονται οι εκρήξεις, μπαίνουν μέσα και περιμένουν την επόμενη σιρήνα, τον επόμενο συναγερμό. Δεν είναι εύκολο να είσαι στην πρώτη γραμμή. Και για τους κατοίκους αυτούς που είναι μόνιμη κατοικία τους, τα πράγματα είναι εξαιρετικά δύσκολα. Στο Τελ Αβίβ ζήσαμε 3 διαδοχικούς συναγερμούς. Σε κάποιον από αυτούς ακούσαμε και μια έκρηξη αρκετά κοντά μας, κάτι που δείχνει ότι κανένα σημείο του Ισραήλ δεν είναι ασφαλές για τους κατοίκους. Τώρα εδώ ακούμε κάποιες εκρήξεις στο βάθος, πιθανώς από εξερχόμενα πυρά πυροβολικού. Αυτή είναι η δική μου πρώτη αποτίμηση σε πρώτο χρόνο. Αυτά που όλα δείχνουν, Νίκο, όλα αυτά τα στοιχεία, είναι ότι πάμε για έναν πόλεμο άνευ προηγουμένου, όπως υποσχέθηκε ο Μπενιαμίν Νετανιάχου, που η ανθρωπότητα και η περιοχή δεν θα ξεχάσουν ποτέ.